Θα ήθελα να μας πείτε λίγο το σύστημα με το οποίο λειτουργεί η φυλακή. Λοιπόν, εδώ είμαστε μια αγροτική φυλακή. Δεν έχουμε σχέση με τις κλειστές φυλακές. Παλιότερα υπήρχαν 3 ειδών φυλακές. Τώρα γίναμε όλοι καταστήματα. Παλιότερα υπήρχαν οι αγροτικές, ειδικά καταστήματα που ήταν αγροτικά και θεραπευτικά, οι δικαστικές και οι κλειστές. Στις δικαστικές πηγαίνανε κυρίως υπόδικοι κρατούμενοι που περίμεναν για να δικαστούν και στις κλειστές κατάδικοι κρατούμενοι με μεγάλες ποινές που έπρεπε να εκτίσουν ένα ποσοστό της ποινής για να μπορέσουν να έρθουν στην αγροτική να την τελειώσουν. Τώρα έχουμε γίνει όλα καταστήματα κράτησης, ωστόσο κρατάνε ουσιαστικά το χαρακτήρα που είχαν πριν. Άλλαξε το όνομα, αλλά όλοι γνωρίζουμε ότι η Χανίων είναι δικαστική, ας πούμε, και η άλλη Καρνασσός είναι κλειστή. Και οι κλειστές πάλι είχαν διαχωριστεί με αδικήματα, όπως η Τρίπολη που έχει τα εγκλήματα ηθών, η Πάτρα έχει ναρκωτικά, όχι ναρκωτικά σε φυλακή, αδικήματα ναρκωτικών, η Κέρκυρα έχει ανθρωποκτονίες, η άλλη Καρνασσός έχει απ' όλα. Γίνανε, κάποιες από τις καινούριες τις κάνουν σε απειθαρχικές. Εμείς έχουμε αγροτική φυλακή. Είναι κρατούμενοι οι οποίοι έχουν εκτίσει ένα ποσοστό της ποινής, οι μεγαλοποινίτες, και έχουν πάρει και άδειες. Το είδος της ποινής τους. Το είδος της ποινής τους μπορεί να είναι από 3 μήνες μέχρι, έχουμε αυτή τη στιγμή, μέχρι 2 ισόβιες. Για οποιοδήποτε έγκλημα. Για οποιοδήποτε έγκλημα, πάντα ήταν. Πολύ παλιότερα δεν επιτρέπονταν τα ναρκωτικά, τα εγκλήματα για ναρκωτικά. Μετά τα επιτρέψαν για αυστηρές προϋποθέσεις, τώρα αλλάξαν τις προϋποθέσεις και είναι όπως και για το κοινό ποινικό δίκαιο. Οι αγροτικές δηλαδή καταλήξανε να δέχονται όλα τα δικήματα από κάποια στιγμή και μετά. Πρέπει δηλαδή ένας ισοβήτης να έχει κλείσει 8 χρόνια σε μια κλειστή φυλακή, να έχει πάρει τις αδειές του, 2 τουλάχιστον, να έχει γυρίσει, να έχει δείξει ότι είναι συνεπής, να μην, θεωρητικά να μην παίρνει φάρμακα, να μην έχει κάνει πειθαρχικό αδίκημα, να είναι ένας σωστός κρατούμενος, διότι εμείς εδώ είμαστε η μια ελεύθερη κατάσταση. Έχουμε ουσιαστικά κρατούμενους σε 4 σημεία. Έχουμε μέσα στη φυλακή κρατούμενους, οι οποίοι εργάζονται σε ποικίλα πόστα, εργάζονται στο μαγειρίο, στο φούρνο, στο ζαχαροπλαστείο, εργάζονται στους ανθόκηπους και εργάζονται και στις ομάδες. Βγαίνουν ομάδες το πρωί και εργάζονται έξω στα χωράφια και το μεσημέρι μπαίνουν μέσα. Έχουμε κρατούμενους που εργάζονται στο κτηνοτροφείο, ζουν και εργάζονται εκεί σε μια ελεύθερη κατάσταση και φροντίζουν τις αγελάδες μας, τα γουρούνια μας και τις κότες μας. Και έχουμε και σε 2 χιλιόμετρα απόσταση άλλη μια μονάδα όπου είναι το μαντρί μας, τα κατσικάκια μας και τα προβατάκια μας. Και έχουμε και στο ενδιάμεσο άλλη μια μικρή μοναδούλα που είναι οι λογοτιμίτες, οι κρατούμενοι που είναι έμπιστοι της φυλακής και βρίσκονται εκτός φυλακής για να μπορούν να φροντίζουν όλο το 24ωρο τους κήπους μας. Για να μην μπαινοβγαίνουν. Λογοτιμίτες. Παλιότερα λέγονταν επί λόγω τιμής κρατούμενοι. Ήταν κρατούμενοι που έρχονταν στο διευθυντή και δίναν το λόγο της τιμής τους, ότι θα είναι σωστοί και θα εκτελούν τα καθήκοντα που τους ορίζει η υπηρεσία και αυτά. Και είχαν τη δυνατότητα να. Αυτοί βγαίνουν μόνοι τους, δεν τους συνοδεύει κανείς, παίρνουν οδηγίες από τη γεωργική υπηρεσία και βγαίνουν έξω και κάνουν τη δουλειά που πρέπει. Και μετά περνάνε οι υπεύθυνοι και ελέγχουν ότι ποτίστηκαν τα φυτά, ότι θερίστηκε το χωράφι, ότι οργώθηκε το άλλο. Είναι μια μεγάλη έκταση εδώ πέρα που καλύπτει η αγροτική φυλακή Αγιάς με ποικίλες εργασίες. Έχουμε βιολογικές καλλιέργειες στα λαχανικά και έχουμε και σανοδοτικά φυτά για να τρέφουμε τα ζωντανά που έχουμε. Και αυτά τα προϊόντα τα πουλάτε? Τα προϊόντα αυτά είναι για να καλύπτεται το συσίτιο του κρατουμένου. Αγοράζουν κάποια υπάλληλοι και τα υπόλοιπα δίνουν στο εμπόριο. Και οι άνθρωποι που δουλεύουν δεν αγγίζουν χρήματα από αυτές τις εισρωές που έχετε? Όχι, τα χρήματα που εισπράττει η φυλακή μπαίνουν σε κρατικό λογαριασμό. Ναι, δεν είναι. Και εμείς για να τα αγγίξουμε χρειαζόμαστε άδεια από το Υπουργείο. Δεν λέμε είναι δικά μας, τα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Υπάρχει κάποια αυτονομία οικονομική? Όχι. Για παράδειγμα, θέλουμε να αγοράσουμε ένα μηχάνημα για το φούρνο. Ζητάμε την άδεια για να πάρουμε τα χρήματα από τα χρήματά μας για να αγοράσουμε το μηχάνημα. Κάνουμε όλα τα απαραίτητα χαρτιά, θέλουμε να αγοράσουμε αυτό, έχει αυτές τις προδιαγραφές, τα χρειαζόμαστε γι' αυτό, θα κοστίσει τόσο. Έχουμε πάρει προσφορές. Ναι. Δεν το διαχειριζόμαστε εμείς. Και είναι πιθανόν κάποια από αυτά τα έσοδα να πηγαίνουν και σε μέρη που δεν είναι, που σχέση με τη φυλακή.
Μπαίνουν στο κρατικό κορβανά. Τώρα δεν ξέρω, Οι κάτι άλλο. κρατούμενοι πάντα συνοδεύονται στις εργασίες. Όχι όλοι, αυτό σας είπα. Εκτός από αυτούς που είναι λογοτιμήτες. Συνοδεύονται αυτοί που είναι στην ομάδα, περίπου 10 με 11 άτομα, έχουν έναν υπάλληλο που τους συνοδεύει για να τους πάει εκεί που πρέπει να πάνε. Ο υπάλληλος παίρνει τις οδηγίες και τους επιτηρεί. Αυτοί που ζουν έξω, οι λογοτιμήτες παίρνουν τις οδηγίες μόνος τους και πηγαίνουν και έρχονται. Στις μονάδες με τα ζώα υπάρχει και ένας υπάλληλος, ο οποίος, γιατί έχουμε να κάνουμε με ζωντανά, και δεν βλέπουμε μόνο τους κρατούμενους, βλέπει και τα ζώα. Να μην εξαφανίζονται οι κότες, να μην εξαφανίζονται τα γουρούνια μας, να μην εξαφανίζονται η παραγωγή μας. Και δίνει πάλι οδηγίες στους κρατουμένους τι θα κάνουν κάθε μέρα και έχει και την επίβλεψη αυτών και της ζωικής παραγωγής. Και όλοι αυτοί έχουν την επίβλεψη της γεωπόνου. Πρώτα ενός υπαλλήλου που είναι υπεύθυνος ζωικής παραγωγής. Έχουμε δύο υπαλλήλους που είναι ένας υπεύθυνος ζωικής παραγωγής και ένας υπεύθυνος γεωργικής παραγωγής, που εποπτεύονται από τη γεωπόνο, την οποία εποπτεύω εγώ. Και υπάρχει και το τμήμα της φύλαξης που έχει αρχιφύλακα, προϊστάμενο τμήματος, που αυτός καθορίζει ποιος θα δουλέψει πού και τι ώρες. Και βέβαια λειτουργούν και τα συμβούλια που είναι σε όλες τις φυλακές, το εργασίας και πειθαρχικό, το συμβούλιο της φυλακής. Δουλεύουν 8ωρο ή παραπάνω? Οι κρατούμενοι 4ωρο. 4 ώρες την ημέρα. Ναι, αυτοί βέβαια που είναι στα ζώα δουλεύουν από τις 5 το πρωί μέχρι τη δύση, γιατί τα ζώα είναι ζώα, δεν έχουν ωράριο, αρμέγονται 2 φορές τη μέρα, πρέπει να πάνε στη βοσκή, πρέπει να ταϊστούν, πρέπει να καθαριστούν. Αυτοί δουλεύουν περισσότερο, αλλά ο σκοπός της εργασίας στο σοφρονιστικό μας σύστημα δεν είναι τιμωρητικός. Γι' αυτό και είναι λίγες οι ώρες. Και εδώ αμείβονται κιόλας. Έχουν και ημερομίσθιο 1,75 την ημέρα. Αμείβονται. Ναι. Κάποιος μου είπε, κάπου το έλεγα προχθές και μου λέει, δηλαδή όσο θα είναι σε λίγο και έξω το ημερομίσθιο θα είναι και μέσα. Το νέο κτίριο πότε κατασκευάστηκε αυτό που... Αυτό που είναι από πίσω, Ναι. αυτό εγώ διορίστηκα το 2002 και λέγανε ότι κατασκευάζεται και σε 2 χρόνια θα είναι έτοιμο. Δεν έχει ανοίξει ακόμα. Εκεί θα μετακομίσει η δικαστική των Χανίων, το κατάστημα της Χανίων. Αυτό που είναι στα δικαστήρια. Ναι, αυτό το κατάστημα θα μεταφερθεί εκεί. Αλλά δεν θα είναι αγροτικές, θα είναι κλειστή φυλακή. Αυτό είναι όχι απλά κλειστή, είναι καινούργιες φυλακές που έχουν χτιστεί στην Ελλάδα και είναι υψής της ασφαλείας όλες. Δεν είναι δικαστικές πλέον, ούτε αγροτικές σίγουρα δεν είναι. Άρα δεν έχουν σχέση με εσάς εδώ, είναι απλά το κτίριο δίπλα. Απλά το κτίριο αυτό χτίστηκε στον παλιό μας αμπελώνα. Ναι, καλά, όχι όλοι, τέλος πάντων. Όλα του ίδιου υπουργείου είναι. Διοικητικά δεν έχει δηλαδή, δεν έχετε σχέση. Διοικητικά όχι. Έχει άλλη διεύθυνση, είναι άλλο κατάστημα, άλλοι υπάλληλοι, άλλο καθεστώς, άλλη λογική. Εγώ από εκεί προέρχομαι. Είναι τελείως διαφορετικό και η δουλειά των υπαλλήλων σε μια κλειστή και η ψυχολογία των κρατουμένων. Τεράστια διαφορά. Δηλαδή οι κρατούμενοι που ζουν στις κλειστές και έχουν μια συμπεριφορά άγρια, απειλητική, δεν ξέρω τι, στις αγροτικές είναι ήπιον τόνων, διότι περνάνε σίγουρα καλύτερα. Δηλαδή ένας άνθρωπος που μπαίνει σε μια κλειστή και φανταστείτε ότι η κλειστή είναι το πρώτο που βλέπει κάποιος που μπαίνει φυλακή, δεν μπαίνει στην αγροτική, μπαίνει στην κλειστή. Ξαφνικά βλέπει τείχους και κάγκελα. Περνάει όσο χρόνο περνάει στην κλειστή και μετά έρχεται στην αγροτική που θα δείτε όταν. Γιατί εδώ είναι το δικητήριο και μπροστά ξεκινάει η φυλακή. Με το που βγαίνουν την κυκλίδα είναι σαν να βγαίνουν στην ελευθερία. Γιατί έχουμε γήπεδα μέσα, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, τένις, βόλεϊ, γυμναστήρια. Έχει αρκετές ανέσεις, να το πω, παροχές, να το πω. Παροχές έχει. Οι αγροτικές φυλακές πότε ξεκινάνε σαν θεσμός? Αυτές προϋπάρχουν πριν τον πόλεμο του 40, τώρα πότε ακριβώς και εγώ δεν θυμάμαι, αλλά είναι. Υπάρχουν 4 σε όλη την Ελλάδα. Η Αγιά στα Χανιά, η Τύρινθα στον Ναύπλιο, η Κασάνδρα στη Χαλκιδική και η Κασαβέτια στον Βόλο. 4 είμαστε, αγροτικές. Το πρόγραμμα που θα μας κάνετε και θα θα σας ξεναγήσουμε, θα δείτε τους χώρους μας. Θα δείτε τα κελιά και τα έστω πράγματα. κάποιο σημείο που θα μπορούσαμε να φωτογραφίσουμε, δεν υπάρχει καθόλου. Αυτό θέλει ειδική άδεια, δηλαδή να φωτογραφίσετε σαν Αν φωτογραφίσετε με το κελί, ας πούμε, ή κάτι που να είναι ελεγχόμενο από εσάς. Υπάρχει κάτι τέτοιο. Θα το δω τώρα Θα το μετά. δείτε και αν είναι Αλήθεια, πιθανό. ναι, γιατί κινητά
Και κάμερες θα τα αφήσετε. Θα τα αφήσετε. Θέλετε έξω, θέλετε να τα βάλουμε στο γραφείο μου να τα κλειδώσουμε, στο θηρορείο. Πάντως μέσα από την κεντρική κλίδα και μέσα δεν θα τα πάρετε. Ούτε μέσα στις τσάντες. Όχι. Γιατί τότε στην τσάντα σας δεν σας γνωρίζω. Αλλά μπορεί να έχετε μέσα από τον ανιψιό σας. Και να το αφήσετε πίσω από ένα λουλουδάκι και μετά να βγει ο ανιψιός σας στο προαυλισμό το απόγευμα και να πάει να το πάρει. Και μετά και εγώ θα έχω πρόβλημα και αυτός θα μου το βρω. Καταλάβατε.